Κόρη μου, επέλανες. Αφού ξέρεις ότι μου αρέσκουν οι ιστορίες του χώρου. Εμένα δεν μου αρέσουν ιστορία με παπά σου. Τι σου έκαμε ο παπάς μου? Βλέπει συνέχεια εμένα. Εντάξει, θεωρείς εσέναν επειδή είσαι όμορφη. Τι θέλεις να κάνει, να βγάλει τα μάτια του να τα πετάξει? Το φοβάμαι. Να μην το φοβάσαι, δεν είναι τίποτε κουλάς. Τι είναι κουλάς? Κουλάς είναι... Ξέχαστο, πήγαινε κάνε μου ένα φραπέ. Βλέπετε συνέχεια Φίλιππος. Ποιος είναι Φίλιππος? Να με σε ενδιαφέρει και να μην ξαναπείς το όνομα. Και αν ποτέ έρθει η αστυνομία δαμέ, εσύ εν άκουσες ποτέ το όνομα, ναι, κατάλαβες? Γιατί έρθει αστυνομία? Ελένη, άντε, πήγαινε στο δωμάτιο σου και κάνει ενευρίασες με, οκ? Έφυγες.